Ο Κώστας ο Κομματάς είναι παιδίατρος. Παλιός φίλος της εκπομπής, τα είχαμε ξαναπεί. Δυστυχώς για μας και ευτυχώς για εκείνον, υποθέτω, οι πάμπολες ασχολίες του στο ιατρείο του δεν του επιτρέπουν να είναι όσο συχνά θέλαμε, και εγώ και αυτός, εδώ στο στούντιο του Σώτου για να μιλήσουμε γύρω από ασθένειες των παιδιών. Παρ' όλα αυτά, σήμερα καταφέραμε και τον έχουμε μαζί μας. Μεγάλο κατόρθωμα, να είστε σίγουροι. Κώστα, καλώς ήρθες. Ξέρω ότι άφησες κόσμο, ξέρω ότι κάποιες μαμάδες εκεί σε περίμεναν σαν Θεό, τα διαχειρίστηκες εσύ καλά. Και... Είστε φίλοι, περνάω πολύ φιλόξενα εδώ στο στούντιο του Σώτο, οπότε βρήκα χρόνο να είμαι και κοντά σας. Σε ευχαριστούμε πολύ και να μην χάνουμε χρόνο, διότι σε περιμένουν ασχολίες, να μπούμε κατευθείαν στο ψητό. Φθινοπόριασε, χειμώνιασε, μας έχει μουλιάσει ο καιρός με τις βροχές του, η υγρασία, κυκλοφορούν κάτι περίεργες ιώσεις, παιδάκια κάνουν πυρετό, έχουν μιξούλες, έχουν άλλα διάφορα συμπτώματα, ανησυχούν οι γονείς. Τι γίνεται με τις ιώσεις? Ας μιλήσουμε σήμερα για τις ιώσεις και να κάνουμε έτσι είναι αλήθεια. Ένα ξετύλιγμα του θέματος. Είναι αλήθεια, λέγω ότι αυτή την εποχή γίνεται χαμός. Στην κυριολεξία υπάρχουν ό,τι μπορείς να φανταστείς. Υπάρχουν λοιμώξεις ανώτερου αναπνευστικού, κατώτερου με την έννοια μπουκώματα. Υπάρχουν κάτι καινούρια πράγματα που θα τα συζητήσουμε, κάτι στα χέρια, κοξάκι κλπ. Πολλά όσο δεν μπορείς να φανταστείς. Είναι βέβαια ένα φαινόμενο που επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο, αλλά φαίνεται αυτή η χρονιά μπήκε δυναμικά. Μπήκε δυναμικά με λοιμώξεις. Ναι, γιατί ακούω και εγώ γύρω πυρετός, βήχας, μιξούλες. Ας πιάσουμε ένα συγκεκριμένο περιστατικό. Έρχεται ένα παιδάκι που έχει πυρετό. Ανήσυχος ο γονιός, γιατρέ μου πήγε 38,5, πήγε 39, έχει και ένα διχαλάκι, η μητούλα του παρουσίασε κάποιες μιξούλες. Τι του λες, τι κάνεις, τι απόφαση βγάζεις αφού κάνεις τα μαγικά, τα επιστημονικά σου και καταλήξεις σε ένα συμπέρασμα? Ξέρεις, μαγικά δεν υπάρχουν. Ενώ φαινομενικά όλα τα παιδιά έχουν κάτι συνηθισμένο. Έχουν μίξες, έχουν βυχάκι, έχουν ίσως πυρετό. Κάποια παιδιά θα είναι άτυχα και αν δεν προσέξουμε εμείς οι γιατροί ή το υποτιμήσουν οι γονείς, θα κάνουν επιπλοκή, θα κάνουν βροχίτιδα. Προφανώς όλα ξεκινάνε σαν μία ίωση. Και σαν ίωση μπορούμε να περιμένουμε να περάσει από μόνη της. Κάποιες ιώσεις όμως δεν περνάνε από μόνες τους. Αλλάζουν και κατά την εξέλιξη γίνονται μικρόβια. Σε αυτές τις περιπτώσεις δυστυχώς ο παιδίατρος πρέπει να πονηρευτεί και να πει στο γονιό: ό,τι ήταν ίωση τελείωσε, τώρα πλέον είναι μικρόβιο και πρέπει να βάλουμε και πιο δραστική θεραπεία. Είναι από το μικρόβιο εξασθενημένος ο οργανισμός. Ο ιός είπαμε από τον ιό. Ο ιός δεν θέλει αντιβίωση, δεν θέλει θεραπεία. Κάνει τον κύκλο. Και κακώς δίνουμε, θα μας τα πεις εσύ. Εκεί που είναι εξασθενημένος ο οργανισμός λοιπόν από τον ιό, έρχεται καπάκι ένα μικρόβιο, αλλάζει εικόνα, γίνεται χρόνια, τραβάει, όχι χρόνια, τραβάει σε μέρες, είναι δύσκολη κατάσταση, οπότε εκεί επεμβαίνεται. Είπες τις μαγικές λέξεις. Είπες τις μαγικές λέξεις και εκεί είναι το μυστικό του καλού παιδιάτρου. Λίγο πολύ, Αλέκο, όλοι γνωρίζουμε τα ίδια πράγματα και τα φάρμακα είναι 5-10, τα ξέρουν μέχρι και οι γονείς. Το μυστικό που διαφοροποιεί τους γιατρούς είναι, αν θέλεις, το πολύ και βαθύ ανακριτικό ιστορικό. Τι εννοώ? Δεν αρκεί ο γιατρός να ρωτήσει μία απλή λεπτομέρεια, δηλαδή από πότε βύχει. Πρέπει να ρωτήσει πολλά πράγματα τα οποία θα τον κάνουν να καταλάβει αν ο ιός σταμάτησε να είναι ένας απλός αθώος ιός και έγινε μικρόβιο. Παραδείγματος χάρη. Λέει μία μάνα: γιατρέ, το παιδί έχει μίξες. Εντάξει. Οι μίξες όμως δικαιολογούνται να είναι αθώες, απλές και ανώδυνες τις πρώτες 4, 5, 6 μέρες, 7. Όταν μία μίξα παρατείνεται και αποκτήσει άλλα χαρακτηριστικά, κυτρινοπρασινίσει, αρχίζει κακοσμία στο στόμα του μωρού. Το μωρό το βράδυ δεν μπορεί να κοιμηθεί και περάσουν τις 10 μέρες. Αρχίζουν να φουσκώνουν αδένες στο λαιμό του. Τότε πάβει να είναι μια απλή αθώα μίξα και πάμε κάτι σε πιο σοβαρό. Πάμε στη λεγόμενη αρχή ποιόδους ρινίτιδας, που είναι συνώνυμο λίγο πολύ της ιγμορίτιδας που συμβαίνει, που ξέρετε εσείς οι παθολόγοι, και στους μεγάλους. Άρα είναι σημαντικό ο παιδίατρος να ρωτήσει και να εκμεεύσει, να βγάλει μέσα από το μυαλό και από το στόμα του γονιού πότε έπαψε να είναι μια απλή αθώα ίωση και πότε έγινε το κάτι παραπάνω.
Πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει και πυρετός. Όχι για πάντα. να πει ο παιδίατρος, η ιγμωρίτιδα δεν είναι απαραίτητο. Εδώ στην ιγμωρίτιδα χωρίζουμε αμυγδαλίτιδα και άλλες σοβαρές αρρώστιες χωρίς πυρετό δεν υπάρχουν. Δηλαδή κούφια η ώρα, μηνυγκίτιδα δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς πυρετό. Ποιόδια αμυγδαλίτιδα χωρίς πυρετό δεν μπορεί να υπάρξει. Αλλά οι λοιμώξεις εδώ των παραρρηνίων κόλπων, τα ιγμόρια, όπως και η οτίτιδα. Η οτίτιδα είναι χαρακτηριστικό ότι 99% είναι χωρίς πυρετό. Είναι χωρίς πυρετό. Βέβαια εδώ υπάρχουν. Πονάει τα αυτάκι, δίνει σήμα κινδύνου. Ναι, ακριβώς, ότι ο πόνος του αυτή δεν σημαίνει πάντα οτίτιδα. Είναι άλλη οτίτιδα και άλλη είναι η λεγόμενη εκρητική οτίτιδα ή το παιδί που έχει υγρό στο αυτή και δεν ακούει και πονάει. Αυτό είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό ο γονιός να μην νομίζει ότι επειδή το παιδί λέει «μαμά πονάει το αυτή», πρέπει μόνος του ο γονιός να πάει και να πάρει ένα αντιβιωτικό. Ή να ρίξει μερικές σταγόνες στα γονίτσα αυτή. Πολύ σωστά. Και στη χειρότερη περίπτωση να βάλει λαδάκι. Σωστά. Ναι. Και αυτό γιατί μου δίνεις ένα έναυσμα. Οι σταγόνες στο αυτή τι περιλαμβάνουν μέσα? Περιλαμβάνουν λίγο τοπική κορτιζόνη, λίγο αντιβίωση που βοηθάει στις λεγόμενες εξωτερικές οτίτιδες. Οι οποίες πότε όμως συμβαίνουν? Συμβαίνουν το καλοκαίρι που το παιδί είναι στη θάλασσα, είναι στην πισίνα κλπ. Και αφορά τον ακουστικό πόρο. Το χειμώνα όμως που έχουμε μπουκώματα στη μύτη, μιλάμε για μια πραγματική μέση οτίτιδα. Οπότε όχι μονάχα είναι μάταιο να βάλουμε σταγόνες, είναι και επικίνδυνο. Τι εννοώ? Πηγαίνει πάνω στο αυτή η κορτιζόνη που είναι μέσα στις σταγόνες, η αντιβίωση, το παιδί καλμάρει, σταματάει να πονάει και ο γονιός εφησυχάζει. Και τι κάνει? Δεν πηγαίνει στο γιατρό. Δεν παίρνει μια αντιβίωση που πιθανώς είναι αναγκαία. Μετά από 10 μέρες λοιπόν έρχεται μια νέα ίωση, μπουκώνει ακόμα παραπάνω η μύτη του παιδιού και στην ουσία η απλή οτίτιδα γίνεται μια διάτρηση τυμπάνου. Γι' αυτό κιόλας είναι πολύ σημαντικό ο γιατρός να ξεχωρίσει την εξωτερική οτίτιδα που θέλει σταγόνες, την εκρητική οτίτιδα που θέλει κορτιζόνη και ένα αντισταμινικό και την πραγματική οτίτιδα που θέλει αντιβίωση. Ναι. Άρα λοιπόν ξεκινήσαμε από ένα μπούκομα, ένα συναχάκι με λίγο πυρετό πιθανόν και είπαμε ότι μπορεί να υπάρχει μια ιγμωρίτιδα και οι γονείς να είναι σε επιφυλακή αν μετά από 10 μέρες συνεχίσει αυτό το πράγμα, γίνει πιο πηχτή η μιξούλα, αλλάξει χρώμα κτλ. Αλλά μπορεί να γίνει και μια οτίτιδα από ένα απλό συνάχι με λίγο πυρετό. Η οτίτιδα μπορεί και να μην έχει πυρετό. Σωστά. Αν πονέσει όμως το αυτή, να πάμε στον παιδίατρο και να μην κάνουμε μόνοι μας τον γιατρό, γιατί μπορεί να κινδυνεύσει η υγεία του παιδιού. Πολλές φορές ο γονιός πιστεύει ότι κάθε πόνος στο αυτή είναι οτίτιδα για αντιβίωση. Και αυτό ήθελα να γίνει γνωστό στους τηλεθεατές, ότι ο πόνος στο αυτή στις μισές περιπτώσεις δεν είναι οτίτιδα και δεν θέλει αντιβίωση εν αρχής. Είναι η συγκέντρωση της μίξας, της βλένας πίσω από το τύμπανο και εκεί υπάρχει ένα χαρακτηριστικό. Το παιδί στην πραγματική οτίτιδα, θα σου μάθω και ένα μυστικό, κλαίει σπαρακτικά. Η πραγματική οτίτιδα είναι ένας πάρα πολύ δυνατός πόνος. Εν αντιθέσει λοιπόν όταν ένα παιδί διαμαρτύρεται μετά από λίγο με ένα ντεπών απλό σιροπάκι, που θα μιλήσουμε και για τα αντιπυρετικά, καλμάρει και το θυμάται και ξαναπαραπονιέται στη μαμά του για το αυτάκι του μετά από πολλές ώρες. Σε διαβεβαιώνω ότι μάλλον δεν είναι η αυθεντική οτίτιδα. Τι είναι? Είναι υγρό μίξα πίσω από το τύμπανο που πονάει λίγο το παιδί γιατί έρχεται η μίξα και πιέζει ελαφρώς το τύμπανο. Οπότε τι πρέπει να κάνει ο παιδίατρος? Εν πρώτης δεν πρέπει να βάλει αντιβίωση. Πρέπει να ξεβουλώσει τη μύτη με κάποιες σταγόνες ή με φυσικό ορό. Πρέπει να βάλει κορτιζόνη σταγόνες για να ξεμπλοκάρει την ευσταγιανή σάλπιγγα και να βάλει ένα αντισταμινικό. Ας μην θεωρήσουμε λοιπόν ότι πόνος στο αυτή πάντα σημαίνει αντιβίωση. Τις μισές φορές ναι, τις μισές φορές όχι. Όπως είπες και στην αρχή, και ο πυρετός του παιδιού δεν σημαίνει αντιβίωση. Άκρητα πάνε στο φαρμακείο, λέει δώστε μας ένα τάδε σιρόπι, αντιβιωτικό, το πλακώνουμε και μετά μπορεί να αλλάξει η εικόνα. Όπως είπες και με το αυτή, λίγο να υποχωρήσουν τα συμπτώματα, αλλά να μην έχει εξοντωθεί το μικρόβιο και να υπάρχει και όταν ευνοήσουν οι συνθήκες να αναπτυχθεί και να αρχίσει να πονάει. Ναι. Η λύση είναι παιδίατρος. Δηλαδή, οτιδήποτε στο παιδί δημιουργήσει ένα πρόβλημα, να μην το αντιμετωπίζουμε μόνοι μας, παιδίατρος. Δηλαδή, οι περισσότεροι γονείς το ξέρουν αυτό. Έχουν και μια έγνοια περισσή για τα παιδιά τους και έρχονται στο παιδίατρο. Το θέμα αυτή την εποχή είναι πολύπλοκο. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι μέσα από την εμπειρία τους ξέρουν αρκετά πράγματα.
Θεωρούν λοιπόν ότι όχι βέβαια είναι παιδίατροι, αλλά είναι κατά το 1 τρίτο γιατροί. Αυτοί οι γονείς πιστεύουν ότι αυτό που κάνουν είναι το σωστό. Υπάρχουν περιπτώσεις που οι γονείς στις δύσκολες εποχές δεν διαθέτουν εκείνο το ποσό. Και όταν σκέφτονται να πάνε στα νοσοκομεία, δυστυχώς η κατάσταση δεν είναι αυτή που θα προσδοκούσαμε. Ατέλειωτες ουρές, όχι πάντα η ιατρική που προσδοκούμε και ούτω καθεξής. Επομένως, εγώ καταλαβαίνω την λογική σου και είναι απολύτως σωστή για μένα, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που ο γονιός δεν μπορεί να απευθυνθεί από την πρώτη στιγμή. Και γι' αυτό, αν θέλεις, πάνω στην κουβέντα μας, αποκαλύπτω αυτά τα μικρά μυστικά που πρέπει ο γονιός που λένε να κάνει, πώς να το πω εγώ, κάποια θυσία στο εισόδημά του και να πάει στο γιατρό το δικό του ή να πάει στο νοσοκομείο. Είναι οι περιπτώσεις που πραγματικά δεν μπορούν να περιμένουν και δεν μπορεί να κάνει αυτοσχεδιασμούς και πειράματα. Κάποιες φορές όμως πραγματικά δεν υπάρχει λόγος ο γονιός, ακόμα και αν έχει τα έσοδα, δεν υπάρχει λόγος από την πρώτη μέρα να τρέχει στους γιατρούς. Γιατί κακά τα ψέματα μπορεί στην αίθουσα αναμονής του γιατρού να κολλήσει και κάτι παραπάνω. Ναι. Από ένα σημείο όμως υπάρχει η λεπτή κόκκινη γραμμή, διαχωριστική, που τα πράγματα πλέον αναλαμβάνει τα ενία ο παιδίατρος. Ναι. Είπαμε πυρετός μιξούλες και μιλήσαμε για το κεφάλι. Ιγμωρίτιδες είπες, οτίτιδες. Αλλά στο κεφάλι είναι και ο φάριγγας. Είναι και ο φάριγγας. Είναι και ο λάριγγας πιο κάτω. Είναι πολλά. Ναι. Είναι πολλές. Θα πάμε τώρα λίγο παρακάτω. Να κατέβει το ασανσέρ. Να κατέβει το ασανσέρ και έρχεται το παιδάκι που μπορεί να έχει πυρετό, μπορεί να μην έχει, μπορεί να έχει συνάχη, μπορεί να μην έχει. Αλλά σου λέει ότι έχει έναν βήχα σκληρό, έτσι βραχνό. Γαϊδουρινό. Έτσι το λένε. Ναι, ναι, μπράβο. Είναι ένας καλός όρος, χαρακτηριστικός, που δεν τον αφήνει να κοιμηθεί, το πιάνει κρίσεις, κρύβει κινδύνους σε αυτό το πράγμα. Κάποιες φορές ναι. Κάποιες φορές ναι, και θα το διευκρινίσω. Καταρχήν αυτό που το λέει ο γονιός γαϊδουρινός, άλλες φορές το λέει σαν γάβγισμα. Στη γλώσσα μας, στην ιατρική, λέγεται ηλακώδης, είναι το γάβγισμα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο ιός, γιατί περί ιού πρόκειται, ένας από τους εκατοντάδες της εποχής αυτής, και μπορεί αν θέλεις να μιλήσουμε μετά για στους ιούς και το αντιγρυπικό εμβόλιο, τις ενδείξεις, τη χρησιμότητα, αυτά είναι θέματα προς συζήτηση. Τι γίνεται? Ξεκινάει λοιπόν, μπαίνει ο ιός, να το πω έτσι, από το ρετυρέ που είναι η μύτη. Και σιγά σιγά το ασανσέρ κατεβαίνει. Από τη μύτη λοιπόν άλλες φορές πηγαίνει στα μάτια και το παιδί μπορεί να κάνει τσίμπλα, στη γλώσσα μας επιπεφικίτιδα. Άλλες φορές κατεβαίνει προς τα κάτω, πηγαίνει στο λαιμό, τον κόκκινο λαιμό που θα το συζητήσουμε. Και μόλις κατέβει στο λεγόμενο πρώτο υπόγειο, το λέω εγώ, πηγαίνει στις φωνητικές χορδές, στο λάριγκα. Εκεί λοιπόν, καθότι πρίζονται οι φωνητικές χορδές, το παιδί κάνει έναν ειδικής μορφής βήχας, το λεγόμενο γάβγισμα. Ποιος είναι ο κίνδυνος? Γιατί ο απλός ο βήχας είναι αθώος τις περισσότερες φορές, ενώ η λαρυγγίτιδα μπορεί να γίνει. Γιατί αν πριστούν οι φωνητικές χορδές παραπάνω από όσο πρέπει, δυσκολεύεται η είσοδος του αέρα και το παιδί κινδυνεύει μέχρι και με ασφυξία. Γι' αυτό στις ακραίες μορφές, Αλέκο, βλέπεις ότι ένα παιδί μέχρι και μελανιάζει και δυσκολεύεται να αναπνεύσει. Η δυσκολία του είναι εισπνευστική. Έχει μια σημασία, τώρα πολλοί δεν θα το καταλάβουν, είναι στον τρόπο που μπαίνει ο αέρας. Και το παιδί γκουρλώνει τα μάτια του, δεν μπορεί να βάλει τον αέρα μέσα στα πνευμόνια. Έχει μια σημασία, γιατί στον αλλεργικό βήχα, που μπορεί να το συζητήσουμε, η δυσκολία είναι εκπνευστική. Είναι στον τρόπο που βγαίνει ο αέρας. Αυτό φαίνεται στον απλό κόσμο ότι είναι λόγια τώρα μεταξύ γιατρών, αλλά δεν είναι έτσι. Γιατί είναι άλλη τακτική στη λαρυγγίτιδα, άλλη στο βροχικό βήχα. Συνεπώς, η λαρυγγίτιδα είναι μία ίωση η οποία έπιασε τις φωνητικές χορδές, τις φούσκωσε και δυσκολεύει το παιδί, έτσι και φαίνεται, γιατί κλαίει με έναν ειδικό τρόπο. Και εκεί βέβαια πλέον πρέπει να παρέμβει ο γονιός κατά έναν φυσικό τρόπο που θα σου πω, και μετά, αν δεν περάσει με αυτόν τον τρόπο, να κάνει και κάτι παραπάνω. Να ακούσουμε τον φυσικό τρόπο. Ο φυσικός τρόπος είναι αυτή η εποχή ο μαγικός τρόπος. Σκουφί, μπουφάν και μπαλκόνι. Ναι. Σκουφί, μπουφάν και μπαλκόνι. Τι εννοώ? Εννοώ ότι αυτή τη στιγμή, αν βάλουμε τώρα έξω ένα υγρόμετρο, θα δεις ότι έχει μια υγρασία 90%. Η υγρασία λοιπόν είναι ο μαγικός τρόπος για τη λαρυγγίτιδα. Θα μου πεις, ωραία γιατρέ μου, και το καλοκαίρι πού θα βρούμε υγρασία? Πού θα βρούμε υγρασία? Υπάρχει πάλι ο φυσικός τρόπος που λέγεται μπάνιο.
Ο γονιός ανάβει το θερμοσύφωνο ή το αέριο, ανοίγει τις βρύσες της ντουζιέρας και κάνει το μπάνιο να είναι χαμάμ. Να μην μπορείς στο 1 μέτρο να δεις τον απέναντί σου. Γεμίζει η υγρασία λοιπόν και το παιδί ντυμένο κάθεται 10 λεπτά μαζί με τη μαμά μέσα στο μπάνιο, σε ένα καρεκλάκι. Καθότι λοιπόν ήρεμα και καλά εισπνέει την υγρασία, πώς μαλακώνει, να στο πω λαϊκά, το παξιμάδι μέσα στο γάλα, έτσι η υγρασία μαλακώνει τις φωνητικές χορδές. Ένας δεύτερος τρόπος απλός είναι το γνωστό πονστάν σε όλους μας, το οποίο είναι αντιφλεγμονώδες, δεν δρά μόνο στον πυρετό. Δρά αν θέλεις και σε αυτό το πρίξιμο που έχουν οι φωνητικές χορδές. Άρα ένας γονιός λοιπόν είτε θα βγει στο μπαλκόνι, είτε θα βάλει την υγρασία και αν δώσει πονστάν, όχι ντεπών, η παρακεταμόλη δεν έχει αντιφλεγμονώδη δράση. Δίνουμε λοιπόν και το πονστάν αν χρειαστεί, οπότε με αυτά τα πρακτικά γιατροσόφια σε ένα ποσοστό 70-80% έχουμε τακτοποιήσει το θέμα. Ένα παιδάκι που είναι ευαίσθητο μπορεί να βάλει η μαμά ένα κατσαρολάκι με νερό στο δωμάτιο που κάθεται έτσι και να διατηρεί μια ατμόσφαιρα? Όχι, η υγρασία αυτή με το κατσαρολάκι που παλιά στις σόμπες βάζαμε ή το κόλπο πάνω στη σόμπα τα ασπρόρουχα είναι, Αλέκο, ένας τρόπος που το κάνουμε ακόμα και τώρα στα σπίτια που λόγω ανάγκης, και όταν λέω ανάγκης εννοώ οικονομικής ανάγκης, έχουν θέρμανση τα κλιματιστικά. Τα κλιματιστικά ξεραίνουν πάρα πολύ την ατμόσφαιρα, εκτός του ότι δημιουργούν με τις τουρμπίνες σκόνη που κάνει κακό στον αλλεργικό βήχα. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα προς συζήτηση. Λετζιονέλες, αν δεν καθαρίζονται συχνά τα φίλτρα των ναι, ερευνήσεων. αυτό είναι βέβαια πιο σοβαρά περιστατικά. Τι γίνεται όμως, καθότι ξεραίνεται πάρα πολύ η ατμόσφαιρα, τα παιδιά τα πιάνει πολύ εύκολα ένας έτσι κι αλλιώς παροξυντικός βήχας, ξερόβηχας. Και τότε κάνουμε ένα απλό πράγμα. Ακόμα αν δεν έχει αρρωστήσει το μωρό, μιλάω γενικά. Βάζουμε το παλιό κατσαρολάκι ή βάζουμε αυτές τις ακτίνες γύρω-γύρω από το μπουρί, όσοι έχουν μπουρί, που κρεμάμε τα ρούχα, τα βρεμένα. Με αυτό όμως τον τρόπο που αναφέραμε, δεν μπορείς να πετύχεις το επιθυμητό ποσοστό υγρασίας που πρέπει να είναι πάνω από 90%. Άρα λοιπόν σε αυτό που μου μνημόνευσες, με αυτόν τον τρόπο απλά παίρνουμε γενικά μέτρα και όχι μέτρα αντιμετώπισης μιας λαρυγγίτιδας. Γιατί η λαρυγγίτιδα θέλει. Αντιμετώπιση κρίσης, ναι, είναι σωστά, μια πρόληψη. Ψιλοβοηθάει, ένα μπάλωμα, ας πούμε. Ναι, για τη λαρυγγίτιδα θέλει χαμάμ, σάουνα. Ναι. Είναι ο μόνος τρόπος. Ή, υπάρχει και το ή, είναι κάτι, ξέρεις, που τρομάζει τους γονείς, αλλά πρέπει να απομυθοποιήσουμε την κατάσταση. Είναι η λεγόμενη κορτιζόνη. Η κορτιζόνη, ξέρεις, παλιά, εσύ είσαι και αρχαιότερος γιατρός από μένα, και πριν από σένα, ήταν η πανάκια για όλα. Για το κάθε τι ήταν η κορτιζόνη. Ήτανε και είναι ένα μαγικό φάρμακο, το οποίο όμως βέβαια η παρατεταμένη χρήση κάνει μεγάλες καταστροφές, το γνωρίζεις καλά, στα επινεφρίδια. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο, από εκεί που θεωρούσαμε. Ίσως και μη παρατεταμένη χρήση. Ναι, γιατί αλλά υπάρχει εκείνη η ανάδραση, καλά. Ναι, ουσιαστικά λοιπόν, αν κάποιος παίρνει την κορτιζόνη άνευ λόγου για πολλές μέρες και δεν τη διακόψει σταδιακά, τότε ναι, μπορεί να έχει πρόβλημα. Εμείς οι παιδίατροι χρησιμοποιούμε στους αλλεργικούς βήχες, στα τσιμπήματα, στη λαρυγγίτιδα, την κορτιζόνη σε μορφή σταγόνων, ποτέ ενέσιμο, παρά μόνο στα νοσοκομεία ή στα δύσκολα περιστατικά, για λίγες μέρες. Αυτό είναι κάτι σημαντικό και δεν πρέπει να το φοβάται ο γονιός. Το να του κάνει ο παιδίατρος του μία ένεση κορτιζόνης γιατί το παιδί έχει δύσπνοια λόγω άσθματος ή γιατί το τσίμπησε, το περπάτησε, ξέρω εγώ, ένα ζουζούνι ή έκανε μία λαρυγγίτιδα, δεν θα πάθει τίποτα απολύτως. Ή κατά τη στοιχεία του να του δώσει 4-5 μέρες το πολύ σταγόνες κορτιζόνης, σε διαβεβαιώνω, δεν θα πάθει τίποτα απολύτως. Άρα το ίστατο όπλο στη λαρυγγίτιδα είναι οι πόσιμες ή η ενέσιμη κορτιζόνη 1-2 φορές. Ναι. Θα σε ρωτήσω για τα διάφορα σπρέι και τις μασκούλες, αλλά ας προχωρήσει το ασανσέρ λίγο παρακάτω, να πιάσουμε και λίγο πνευμόνια και μετά να μιλήσουμε γενικά για την αντιμετώπιση όλων αυτών των πραγμάτων. Στα πνευμόνια, ξέρεις, μπορεί να συμβούν τα πάντα. Είναι οι γνωστές βροχίτιδες, που συμβαίνει και στους μεγάλους και τους ξέρετε καλά αυτούς, τους ασθενείς, οι βροχίτιδες, και είναι και κάτι που το ξέρουμε εμείς, και εσείς οι καλοί παθολόγοι το αγνοείτε, οι βροχιολίτιδες. Ναι. Η λέξη βροχιολίτιδα με τη βροχίτιδα μπορεί να έχει πολλά κοινά γράμματα, αλλά δεν είναι το ίδιο πράγμα. Βροχίτιδα είναι μόλυνση.
Ενώ βροχιολίτιδα δεν είναι ακριβώς μόλυνση. Μπορούμε υπό μία έννοια να το θεωρήσουμε, αλλά αυτά είναι ψηλά γράμματα για μας. Στη βροχιολίτιδα, κατά κάποιο τρόπο να το πω για το απλό κοινό, το πνευμόνι του παιδιού σφυρίζει. Δηλαδή, όταν ο γιατρός βάλει τα ακουστικά του ή όταν ο γονιός στήσει το αυτί του, ακούει ότι το παιδί πέρα του βήχα βγάζει τον αέρα δύσκολα. Έχει ένα σφύριγμα. Ο κόσμος το λέει με πολλά λόγια που εμένα μ' αρέσουν. Το λέει άλλος γατάκια, όπως το γατάκι που έτσι γουργουρίζει. Άλλος το λέει βράσιμο. Και η επιστημονική λέξη βέβαια είναι συριγμός. Αυτό είναι η βροχιολίτιδα. Η βροχίτιδα, όπως το ξέρεις πολύ καλά ως γιατρός, είναι κάτι διαφορετικό. Είναι μια μόλυνση στα πνευμόνια που αν θέλεις είναι πρώτος ξάδερφος της βροχοπνευμονίας και συγγενής της πνευμονίας. Όλα αυτά είναι διαβαθμίσεις της ίδιας κατάστασης. Στη βροχίτιδα πάντα ο γιατρός βάζει αντιβίωση. Και μία και δύο και πολλά άλλα πράγματα. Στη βροχιολίτιδα, ειδικά όταν δεν υπάρχει πυρετός, μπορεί ο γιατρός να βάλει τα λεγόμενα που ανέφερες σπρέι. Είναι κάτι άλλο. Τα σπρέι. Τι είναι τα σπρέι? Τα σπρέι τα λεγόμενα είναι μία μόδα, γιατί παλαιότερα δεν υπήρχαν οι αεροθάλαμοι, οι μάσκες στη γλώσσα μας. Είναι ένας τρόπος, το σπρέι, εμείς οι ενήλικες το παίρνουμε κατευθείαν στο στόμα. Και εδώ θέλω κάτι να κάνω απολύτως ξεκάθαρο. Υπάρχουν γονείς που από, αν θέλεις, και οικονομική δυσκολία ακούν από το γιατρό ότι το παιδί πρέπει να πάρει το αερολίν, το γνωστό, η σαλβουταμόλη, που ανοίγει τους βρόγχους σε μορφή σπρέι, το οποίο είναι πάμφθινο. Τους λέει ο γιατρός, φαντάζομαι, πάρε και μία μάσκα, η οποία μάσκα όμως έχει, καλέ μου φίλε Αλέκο, πολλά λεφτά. Μιλάμε για 30-40 ευρώ. Και πάρα πολλοί γονείς έχουν μία αυταπάτη και θέλω να λυθεί η αυταπάτη αυτή. Παίρνουν το σπρέι και το πατάνε μέσα στο στόμα του παιδιού. Πιστεύοντας ότι επειδή μπαίνουν τα σταγονίδια στο στόμα, πηγαίνουν και στο στόχο, που είναι τα πνευμόνια. Αυτός είναι ένας πολύ λανθασμένος μύθος. Το να πάει το σπρέι στο στόμα δεν σημαίνει ότι φτάνει στα πνευμόνια. Για να φτάσει στα πνευμόνια πρέπει να καταφέρει το παιδί, πράγμα αδιανόητο μέχρι τα 13-14 χρόνια, να κάνει ταυτόχρονη εισπνοή. Είναι αυτό που κάνει ο καπνιστής, που την ώρα που παίρνει το τσιγάρο το παίρνει μέσα στα πνευμόνια. Ενώ κάποιος που δεν είναι καπνιστής, δώσ' του ένα τσιγάρο, θα το κρατήσει στο στόμα και θα το βγάλει απλά από τη μύτη. Εδώ λοιπόν ο γονιός πολλές φορές λέει, έλα μωρέ τώρα ας γλιτώσω το έξοδο της μάσκας. Παίρνει λοιπόν το σπρέι και το κάνει κατευθείαν στο στόμα του παιδιού. Αν το παιδί είναι πάνω από 10-11 χρονών, μπορεί κάτι να γίνει. Να είναι απόλυτα όμως σίγουρος ο γονιός ότι κάτω των 10 ετών δεν θα το εισπνεύσει σωστά. Με αποτέλεσμα το μωρό να μην γίνει καλά. Κολλάει το σταγονίδιο στο στόμα και μάλιστα αν πρόκειται για το σπρέι κορτιζόνης που το χρησιμοποιούμε πολύ τακτικά, κινδυνεύει να κάνει άθελά του ο γονιός και μικητιασική στοματίτιδα. Είναι από το σπρέι κορτιζόνης. Να βγάλει άφθες δηλαδή. Να βγάλει άφθες και πολλά άλλα πράγματα, να απορροφηθεί το φάρμακο και να κάνει κακό η κορτιζόνη, ενώ αντιθέτως όταν πηγαίνει υπό μορφή σπρέι τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά. Άρα η βροχίτιδα θέλει αντιβίωση και είναι σχεδόν πάντα με πυρετό ή έστω με δέκατα, αλλά πάντα υπάρχει στη βροχίτιδα, Αλέκο, υπάρχει πάντα βήχας. Τώρα πολλές φορές ο γονιός, και ανοίγουμε ένα θέμα περί πυρετού, βάζει το χεράκι του, δίνει ένα φυλάκι και νομίζει ότι έτσι ξεμπερδεύει. Εγώ μετά από 25 χρόνια στην καρέκλα του παιδιάτρου ξέρω ότι αυτό είναι αστείο πράγμα. Γιατί τα χυλάκια του γονιού ή της μάνας στο μέτωπο του παιδιού μπορεί να καταλάβουν μόνο τον υψηλό πυρετό. Και αυτό πάλι δεν μπορεί να καταλάβουν το ύψος του πυρετού. Τα δέκατα όμως που είναι εξίσου επικίνδυνα δεν μπορεί να το καταλάβει το χέρι του γονιού στο μέτωπο ή τα χυλάκια της μανούλας στο μέτωπο. Και γιατί έχουν σημασία. Αν υπάρχει ένας βήχας ο οποίος υπάρχει μια εβδομαδούλα, κουφοβράζει το λέμε εμείς, και υπάρχουν και δέκατα, πρέπει ο γονιός να πονηρευτεί και να πει μήπως δεν είναι μια απλή ίωση και εξελίχθηκε σε κάτι παραπάνω. Άρα πρέπει να πάει στο νοσοκομείο, στο κέντρο υγείας, στον παιδίατρό του. Μάλιστα. Ναι.
Νομίζω με το ασασέρ σου κάναμε έτσι μια πολύ καλή ξενάγηση σε κάποιες ιώσεις που τώρα είναι με το τσουβάλι αυτό τον καιρό τον υγρό. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο. Αλλιώς να φύγουμε. Δεν σε πιέζω να μας υποσχεθείς να σε δούμε σύντομα μια άλλη φορά, να δούμε πώς θα πάνε οι εργασίες σου. Όμως ήταν έτσι μια απλή, γοητευτική, σαφής και επιστημονικά τεκμηριωμένη βέβαια ξενάγηση. Πάντα νιώθω χαρά γιατί είσαι πολλά χρόνια φίλος και εδώ νιώθω πολύ φιλόξενα στο Σότου το στούντιο. Πολύ όμορφο, φαίνεται ο άνθρωπος ότι έχει το μεράκι. Πάρα πολλά είναι τα θέματα της παιδιατρικής, τα οποία πραγματικά μπορούμε να μιλάμε πολλές ώρες. Κλείνεις το ένα, ανοίγει το άλλο. Έτσι. Φαντάζομαι να βρεθεί χρόνος και στο εγγύς μέλλον να τα πούμε από κοντά. Ένα θέλω μόνο να θίξω, ότι ο γονιός πρέπει να βάζει θερμόμετρο, δεν πρέπει να το υποτιμάει. Πρέπει μερικές φορές, θα πω κάτι κι ας ακουστεί λίγο σκληρό στους ακροατές. Ξέρεις τι μου λένε πολλοί γονείς? Θέλουμε γιατρέ, αλλά το μωρό κλωτσάει, αντιστέκεται και κουνάω εγώ λίγο με κατανόηση, λίγο με οργή, λίγο με ηρωνία. Και λέω εγώ, αντιστέκεται με την ίδια λογική, δηλαδή αν το μωρό αντιστέκεται στη λήψη του φαρμάκου δεν θα το δώσουμε? Αν αντιστέκεται στον καθαρισμό της μύτης, φίλε μου Αλέκο Σταματουλάκη, δεν θα το κάνουμε? Θέλω λοιπόν, ενώ περνάμε τώρα σε άλλα χωράφια να το πω έτσι, ας κάνουμε και μια πολύ μικρή κοινωνιολογική προσέγγιση. Μια πολύ σωστή παροιμία, ξέρεις τι λέει? Πρέπει να σπάσεις τα αυγά για να κάνεις ομελέτα. Ο γονιός ο οποίος πάει μόνο με τα νερά του μωρού και όταν το μωρό πετάει το θερμόμετρο λέει εντάξει, don't worry, δεν είναι τίποτα. Όταν δεν θέλει το σιρόπι λέει δεν πειράζει αγόρι μου. Είναι δυνατόν αυτή η κατάσταση να έχει καλό μέλλον? Είναι δυνατόν, αν θέλεις, ένα παιδί το οποίο είναι ο δεσπότης, είναι ο δυνάστης, να διαμορφωθεί και να γίνει ο κατά κάποιο τρόπο πειθαρχημένος ενήλικας? Έτσι. Εδώ δεν έχουμε αντιμετώπιση μόνο της ασθένειας, έχουμε και βάσεις για μια εξέλιξη του χαρακτήρα του παιδιού. Σωστά. Και το βλέπω πολλές φορές. Κακά παραδείγματα. Το παιδί αρνείται το φάρμακο, δεν το δίνουν. Το παιδί αρνείται την αντιβίωση, δεν το δίνουν. Βέβαια υπάρχουν και τα φάρμακά μας, τα οποία δεν έχουν καλή γεύση. Αλλά μερικές φορές, καλέ μου φίλε, είναι ένα άλοθη αυτό. Ο γονιός δεν θέλει να γίνει όπως πρέπει κατ' εμέ να γίνει. Βέβαια προφανώς δεν υπονοώ να πάρει το βούρδουλα, όπως τα παλιά χρόνια βγάζαν το ζωστήρα. Καταρχήν τότε δεν πηγαίναν τα παιδιά στους γιατρούς. Αλλά δεν νομίζω ότι πολλά πράγματα πρέπει μονίμως να τα διαπραγματευόμαστε. Ο καλός γονιός είναι ο γονιός που κάνει το καλύτερο για το παιδί του, τα πάντα. Μεταξύ όμως όλων των άλλων είναι αρκούντος αποφασιστικός. Εγώ πολλές φορές γίνομαι σκληρός και με τους πελάτες μου, αλλά δεν είμαι στα 50 τόσα μου χρόνια ένας γιατρός ο οποίος θα είμαι χαμελέοντας. Θα λέω πετάει ο γάιδαρος, πετάει. Όταν ο γονιός πρέπει να γίνει αποφασιστικός, το χρωστάει στο παιδί του. Το χρωστάει, αν θέλει, στη συνείδησή του, το χρωστάει στη τσέπη του που ανήκει και μας πληρώνει. Μάλιστα. Κωστή Κομματά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ωραία συζήτηση που έχουμε. Σε αποχαιρετώ με την ευχή να την επαναλάβουμε όσο γίνεται πιο σύντομα. Η χαρά δική μου στο επανειδήν.